Μεγαλύτερη προφητεία στην Αγία Γραφή διάρκειας περίπου 2.600 ετών που έχει ήδη εκπληρωθεί κατά το μεγαλύτερο της μέρος. Η ιστορία εξελίσσεται στο δεύτερο κεφάλαιο στο βιβλίο του Δανιήλ και εν συντομία είναι η εξής. Ο βασιλιάς Ναβουχοδονόσορας της Βαβυλώνας βλέπει ένα όνειρο, αλλά ξυπνά τραγμένος και ξεχνά τι έχει δει. Καλεί όλους τους συμβούλους του, μάγους, αστρολόγους κτλ. Να του εξηγήσουν το όνειρο και εκείνοι λένε: Πες μας, βασιλιά, τι είδες και θα σου το ερμηνεύσουμε. Ο βασιλιάς απαντά ότι αν δεν μου πείτε και τι είδα και την ερμηνεία, θα θανατωθείτε όλοι. Οι σύμβουλοι απαντάνε ότι δεν υπάρχει άνθρωπος που μπορεί να καταφέρει κάτι τέτοιο, οπότε ο βασιλιάς διατάζει να εκτελεστούν όλοι. Ο Δανιήλ όμως επεμβαίνει και λέει: Το μυστήριο για το οποίο ρωτούσε ο βασιλιάς δεν μπορούν σοφοί, μάγοι, μάντις να φανερώσουν στο βασιλιά. Υπάρχει όμως Θεός στον ουρανό που αποκαλύπτει μυστήρια και κάνει γνωστό στο βασιλιά Ναβουχοδονόσορα τι πρόκειται να γίνει στις έσχατες ημέρες. Αυτό που ο βασιλιάς ονειρεύτηκε είναι ουσιαστικά αυτό το άγαλμα στη φωτογραφία. Το άγαλμα έχει χρυσό κεφάλι, ασημένια χέρια και στήθος, χάλκινους γοφούς, πόδια από σίδερο και πέλματα από σίδερο και πυλό. Εσύ, βασιλιά, θωρούσες και ξάφνου μια μεγάλη εικόνα. Η εικόνα εκείνη που στεκόταν μπροστά σου ήταν εξαίσια και η λάμψη της υπέροχη και η μορφή της φοβερή. Το κεφάλι εκείνης της εικόνας ήταν από καθαρό χρυσάφι, το στήθος της και οι βραχίονές της από ασήμι, η κοιλιά της και η μυρή της από χαλκό, οι κνήμες της από σίδερο, ένα μέρος όμως από πυλό. Θωρούσες μέχρι ότου, χωρίς χέρια, αποκόπηκε μια πέτρα και χτύπησε εκείνη την εικόνα επάνω στα πόδια της, που ήσαν από σίδερο και πυλό, και τα κατασύντριψε. Τότε το σίδερο, ο πυλός, ο χαλκός, το ασήμι και το χρυσάφι κατασυντρίφθηκαν μαζί και έγιναν σαν το λεπτό άχυρο ενός θερινού αλωνιού, και τα σήκωσε ο άνεμος και κανένας τόπος δεν βρέθηκε γι' αυτά. Και η πέτρα που χτύπησε την εικόνα έγινε ένα μεγάλο βουνό και γέμισε ολόκληρη τη γη. Και τότε ο Δανιήλ ερμηνεύει το όνειρο. Εσύ, βασιλιά, είσαι βασιλιάς βασιλιάδων. Εσύ είσαι εκείνο το χρυσό κεφάλι. Άρα το άγαλμα με τα μέταλλα που το ένα διαδέχεται το άλλο έχει να κάνει με βασιλείες που θα ακολουθήσει μία την άλλη. Η πρώτη βασιλεία, λοιπόν, το χρυσό κεφάλι, είναι η Βαβυλώνα. 626 π.Χ. έως 539 π.Χ. Είναι γνωστό ότι οι Βαβυλώνοι χρησιμοποιούσαν χρυσό παντού, σε αγάλματα των θεών τους, σε ναούς και ιερά, ακόμα και στα τείχη γύρω από την πόλη τους. Ιερεμίας 51:7. Η Βαβυλώνα στάθηκε χρυσό ποτήρι. Ισαΐας 14:4. Πώς παύτηκε η φορολόγος του χρυσαφιού. Και ύστερα από σένα θα σηκωθεί μια άλλη βασιλεία κατώτερη από τη δική σου. Άρα η επόμενη βασιλεία περιμένουμε να σχετίζεται με το ασήμι. Και η προφητεία είναι σωστή. Ιστορικά γνωρίζουμε ότι τη Βαβυλώνα την κατέκτησαν οι Μηδοπέρσες ο Κύρος Ωμέγας με εκτροπή του Εφράτη ποταμού. 539 π.Χ. έως 331 π.Χ. Ο Ηρόδοτος αναφέρει ότι οι Πέρσες χώρισαν την αυτοκρατορία τους σε σατραπίες, στις οποίες επέβαλαν φόρο, τον οποίο κατεκτημένες περιοχές πλήρωναν μόνο σε ασήμι. Επίσης, πάλι σύμφωνα με τον Ηρόδοτο, τα αντίβαρα λόγχης του κοινού στρατιώτη ήταν από ασήμι. Και μια άλλη τρίτη βασιλεία από χαλκό που θα κυριεύσει επάνω σε ολόκληρη τη γη. Η προφητεία είναι και πάλι σωστή. Ιστορικά γνωρίζουμε ότι τους Μηδοπέρσες τους νίκησε ο Μέγας Αλέξανδρος με τη Μακεδονική Ελληνική Αυτοκρατορία. 331 π.Χ. 168 π.Χ. Το μέταλλο που χρησιμοποιούσαν οι Μακεδόνες και στα νομίσματα και στον οπλισμό ήταν ο χαλκός. Και μια τέταρτη βασιλεία θα σταθεί ισχυρή σαν το σίδηρο. Η προφητεία είναι και πάλι σωστή. Ιστορικά γνωρίζουμε ότι η Μακεδονική Ελληνική Αυτοκρατορία έπεσε το 168 π.Χ. στη μάχη της Πύδνας από τη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, την Σιδρά Ρώμη. Ονομάστηκε Σιδρά λόγω της απίστευτης σκληρότητάς της. Ο στρατιωτικός οπλισμός της ήταν από σίδηρο, αέρων πύλων. Η Ρώμη έφτασε μέχρι το 476 μετά Χριστόν και δεν κατακτήθηκε από κανέναν, αλλά διαλύθηκε. Όμως στο όνειρο το άγαλμα έχει δύο πόδια από σίδηρο. Η Ρώμη χωρίστηκε σε δύο μέρη, την Ανατολική και τη Δυτική Αυτοκρατορία. Και οι αυτοκράτορες, για πολλά χρόνια μετά τον Αυτοκράτορα Κωνσταντίνο, κυβερνούσαν την Αυτοκρατορία, την Ανατολική Βυζαντινή Αυτοκρατορία. Όμως η Δυτική Ρώμη ακολούθησε ένα άλλο μονοπάτι. Και τώρα πάμε στα πέλματα με τα 10 δάχτυλα που είναι από σίδηρο και πυλό. Η Αγία Γραφή είναι ξεκάθαρη ότι τα 10 βασίλεια 10 δάχτυλα προέρχονται από τη Δυτική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, η οποία και θα ασκήσει την επιρροή της σε όλο τον κόσμο. Η Δυτική Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία λοιπόν χωρίστηκε σε 10 βασίλεια όσο ακριβώς και τα δάχτυλα. Αλεμάνοι είναι οι Γερμανοί, Βουργουνδοί οι Ελβετοί, Φράγκοι οι Γάλλοι, Λομβαρδοί οι Ιταλοί, Σάξονες οι Βρετανοί, Σουέβοι οι Πορτογάλοι, Βυσιγότθοι οι Ισπανοί, οι Οστρογότθοι, οι Ερούλοι και οι Βάνταλοι. Τα πρώτα 7 βασίλεια παραμένουν μέχρι και σήμερα. Για το ότι είδε στα πόδια του και τα δάχτυλα ένα μέρος με ένα από πυλό και ραμαία και ένα μέρος από σίδηρο, θα είναι μια διαιρεμένη βασιλεία. Όμως θα μένει κάτι μέσα σε αυτή από τη δύναμη του σίδερου, όπως είδε στο σίδερο ανακατεμένο μαζί με αργυλώδη πυλό. Οπότε υπάρχουν στοιχεία της Ρώμης στα πέλματα? Βεβαίως και ναι. Και όπως τα δάχτυλα των ποδιών ήσαν ένα μέρος από σίδηρο και ένα μέρος από πυλό, έτσι και η βασιλεία θα είναι κατά μέρος ισχυρή και κατά μέρος εύθραυστη. Κάθε εποχή στην Ευρώπη δεν ήταν άλλη χώρα πιο ισχυρή. Άλλοτε η Γερμανία, άλλοτε η Γαλλία, άλλοτε η Βρετανία. Η Αυστρία και η Δανία δεν έχουν υπάρξει και αυτές ισχυρές. Και όπως είδες, το σίδηρο ανακατεμένο μαζί με αργυλώδη πυλό, έτσι θα ανακατευτούν με σπέρμα ανθρώπων. Όμως δεν θα είναι κολλημένοι ο ένας μαζί με τον άλλον, όπως το σίδηρο δεν ενώνεται μαζί με τον πυλό. Ιστορικά γνωρίζουμε ότι οι βασιλιάδες της εποχής προσπάθησαν με επιγαμίες να ενωθούν μεταξύ τους, χωρίς όμως ποτέ να τα καταφέρουν. Γιατί όπως είπε ο Θεός, ο πυλός με το σίδηρο δεν κολλάνε. Μήπως πάντα προσπαθούσαν να αναβιώσουν την εξουσία της αρχαίας Ρώμης? Ναι, προσπαθούσαν όλοι να ενώσουν την Ευρώπη και να ξαναδημιουργηθεί η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Με πολέμους από τον Καρλομάγνο, τον Λουδοβίκο τον 14ο, τον Κάιζερ Βίλχελμ τον 2ο, τον Ναπολέοντα και τον Χίτλερ. Άλλωστε, Κάιζερ στα γερμανικά και Τσάρος στα ρώσικα σημαίνει Καίσαρας. Το προφητικό όνειρο τελειώνει με μια πέτρα που κόβεται χωρίς ανθρώπινη παρέμβαση, χτυπάει το άγαλμα στα πόδια και το καταστρέφει. Και η πέτρα ήταν ο Χριστός. Και κατά τις ημέρες εκείνων των βασιλιάδων, ο Θεός του ουρανού θα σηκώσει μια βασιλεία που δεν θα φθαρεί στον αιώνα. Και η βασιλεία αυτή δεν θα περάσει σε άλλον λαό. Θα κατασυντρίψει και θα συντελέσει όλες αυτές τις βασιλείες, ενώ αυτή θα διαμένει στους αιώνες.
Εδώ ο Θεός μιλάει για το τέλος της ανθρώπινης ιστορίας όπως την γνωρίζουμε και το ξεκίνημα της βασιλείας του. Το όνειρο είναι αληθινό και η ερμηνεία του πιστή. Για του λόγου του αληθές στην Ιρεμβέργη, στις δύο εισόδους του Δημαρχείου της πόλης έχουν τα εξής αγάλματα. Στη μία είσοδο έχουν το άγαλμα του Ναβουχοδονόσορα της Βαβυλώνας αριστερά και τον Κύρο το Μέγα της Μηδοπερσίας δεξιά. Στην άλλη είσοδο έχουν το άγαλμα του Μεγαλέξανδρου αριστερά και του Ιούλιου Κεσάρα δεξιά. Επειδή εγώ είμαι ο Θεός και κανένας δεν είναι όμοιος με μένα, ο οποίος εξ αρχής αναγγέλλω το τέλος. Η αιώνια βασιλεία του Θεού είναι πρώτον πυλών. Ο Κύριος έρχεται.